όνειρα είναι μία από τις πολλές διαδικασίες που κάνει το σώμα μας τη νύχτα, όπου δεν λειτουργούμε, ξεκουραζόμαστε, κοιμόμαστε και βάζει τάξη στα όργανα, στο σώμα, στον εγκέφαλο. Μας βοηθάει όμως και να βάλουμε και μια νοητική τάξη, να συνειδητοποιήσουμε πράγματα. Και ίσως να θυμόσαστε όταν ήσασταν παιδιά, στα όνειρά σας πετούσατε ή είχατε πολύ διασκεδαστική διάθεση, περνούσατε όμορφα. Ενώ όσο πιο μεγάλοι γινόμαστε, είμαστε τόσο κουρασμένοι και μπερδεμένοι, όπου ο εγκέφαλός μας δεν προλαβαίνει πια να διασκεδάσει και μόνο βάζει τάξη και βλέπει δύσκολα όνειρα. Και κάτι ακόμα σε σχέση με τα όνειρα, μπορεί όντως να μην βλέπουμε καθόλου, γιατί το σώμα μας έχει σοβαρές άλλες προτεραιότητες. Όταν όμως η υγεία μας κινδυνεύει σοβαρά, μας δίνει προειδοποιητικό όνειρο, το οποίο μας ταράζει συνήθως και το πρωί σηκωνόμαστε ανήσυχοι και θα έπρεπε όντως να ελέγξουμε πράγματα στη ζωή μας.